Η γάτα σας χαϊδεύεται, γουργουρίζει και ξαφνικά σας δαγκώνει? Εσείς νομίζετε ότι είναι περίεργη, αλλά κάνετε λάθος. Σήμερα θα δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν και είναι καινούργιοι εδώ, είμαι η Αθηνά και έχω υπό την προστασία μου περίπου 40 γάτες. Είμαι εδώ για να σας μεταφέρω όσα περισσότερα έχω μάθει από εκείνες, καθώς ασχολούμαι μαζί τους πάρα πολλά χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο με το Cat Festival και πριν ξεκινήσουμε το σημερινό βίντεο θέλω να σας θυμίσω σε όποιους δεν το έχουν κάνει ήδη να κάνουν εγγραφή στο κανάλι, γιατί έτσι με βοηθάτε να βγάζω καινούργια βίντεο για εσάς κάθε Κυριακή. Πάμε λοιπόν σήμερα να μιλήσουμε για μια συμπεριφορά των γατιών που είναι πάρα πολύ παρεξηγημένη. Πολλές φορές αυτή τη συμπεριφορά τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ σκυλόφιλοι, έτσι ώστε να μας δείξουν πόσο παράξενες είναι οι γάτες. Αλλά και όσοι έχουν γατούλα, πολλοί πιστεύουν ότι οι γάτες τους έχουν νεύρα, είναι απρόβλεπτες ή ότι απλά παίζουν περίεργα παιχνίδια. Στην πραγματικότητα, οι γάτες δεν αλλάζουν έτσι ξαφνικά συμπεριφορά χωρίς λόγο. Η αλήθεια είναι ότι επικοινωνούν κάτι, απλά εσείς δεν το καταλαβαίνετε εκείνη τη στιγμή. Πάμε να δούμε λοιπόν τους βασικότερους λόγους που μπορεί να εξηγηθεί αυτή η απότομη αλλαγή συμπεριφοράς. Ο πιο συχνός λόγος, όπως έχω ξαναπεί, είναι η υπερδιέγερση. Οι γάτες έχουν πολύ πιο ευαίσθητο νευρικό σύστημα και από τους σκύλους αλλά και από εμάς τους ανθρώπους. Αυτό σημαίνει ότι το χάδι που για εσάς είναι χαλαρωτικό, για εκείνες μπορεί να γίνει έντονο πολύ γρήγορα. Στην αρχή μπορεί να γουργουρίζουν, να τρίβονται και να απολαμβάνουν αυτή την επαφή. Αλλά όσο συνεχίζει το ίδιο ερέθισμα, δηλαδή το χάδι, το σώμα τους ξεκινάει να φορτίζεται. Έχω πει και στο παρελθόν ότι οι γάτες μοιάζουν με ενεργειακά μπαλόνια. Το χάδι λοιπόν φουσκώνει αυτό το μπαλόνι και κάποια στιγμή αυτό το μπαλόνι πρέπει να σκάσει. Αυτή ακριβώς είναι η συμπεριφορά που μπορεί να βλέπετε. Φτάνουν δηλαδή σε ένα σημείο που λένε «ΟΚ, μέχρι εδώ θέλω χάδι». Και αυτό μπορεί να εκφραστεί με ένα δάγκωμα, με ένα χτύπημα με το πόδι ή απλώς να φύγει απότομα από εσάς. Νούμερο 2 είναι ότι μπορεί να θέλει να παίξει και εσείς να μην το έχετε καταλάβει. Η γάτα σας μπορεί πολύ συχνά να βρεθεί σε φάση παιχνιδιού, παύλα κυνηγιού. Αν εσείς αυτό δεν το καταλάβετε και ξεκινήσετε να τη χαϊδεύετε, τότε μπορεί να ξεσπάσει. Υπάρχουν πάρα πολλά προειδοποιητικά σημάδια που μπορείτε να δείτε για το αν η γάτα σας είναι σε αυτή την κατάσταση παιχνιδιού. Μπορεί για παράδειγμα να δείτε την ουρά της να αρχίσει να πάλεται ή τις κόρες των ματιών της να είναι διασταλμένες ή να είναι κάπου συγκεντρωμένη στο χώρο και να κοιτάει επίμονα. Όλα αυτά δείχνουν ότι είναι σε άλλη φάση, δεν είναι σε χαλαρωτική δηλαδή φάση, είναι σε φάση κυνηγιού. Εκεί το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε είναι να της αποσπάσετε την προσοχή με κάποιο παιχνίδι για γάτες. Η γάτα σας σχεδόν ποτέ δεν θα σας δαγκώσει χωρίς προειδοποίηση. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να έχουμε στο νου μας αυτά τα προειδοποιητικά σημάδια. Αν δηλαδή ξεκινήσετε να τη χαϊδεύετε ή συνεχίσετε να τη χαϊδεύετε ενώ έχετε δει αυτά τα σημάδια, τότε το πρόβλημα ίσως να μην είναι η γάτα σας. Ο επόμενος λόγος που μπορεί η γάτα σας να κάνει αυτή τη συμπεριφορά είναι τα όρια και ο έλεγχος. Οι γάτες έχουν πολύ έντονη ανάγκη για έλεγχο. Θέλουν να επιλέγουν πότε ξεκινάει η επαφή και πότε τελειώνει. Αν νιώσουν ότι δεν έχουν τον έλεγχο, τότε θα προσπαθήσουν να τον πάρουν πίσω. Και αυτό είναι που βλέπετε όταν από εκεί που είναι χαδιάρες θα προσπαθήσουν να σας διώξουν ή να σας σταματήσουν. Μην το παρεξηγείτε, δεν είναι απόρριψη, απλώς προσπαθεί να βάλει τα όρια της. Τέταρτος λόγος είναι απλά το λάθος timing. Πολλές φορές το θέμα δεν είναι το χάδι, αλλά είναι το πότε γίνεται. Είναι αυτό που είπα και πριν. Αν η γάτα σας είναι σε άλλο mood, παρακολουθεί κάτι ή είναι έτοιμη να κυνηγήσει ή δεν είναι τελείως χαλαρή, τότε το χάδι μπορεί να την ενοχλήσει πολύ πιο εύκολα. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν θέλει χάδι, απλώς είναι η λάθος στιγμή. Ένας ακόμα λόγος είναι τα σημεία που εσείς επιλέγετε να χαϊδέψετε. Κάθε γάτα έχει διαφορετικές προτιμήσεις, αλλά γενικά τους αρέσει περισσότερο στο κεφάλι, στα μάγουλα και κάτω από το πηγούνι. Πιο ρίσκι είναι η κοιλιά, η βάση της ουράς ή τα πόδια. Και πολλές φορές εκεί παρατηρούμε το γύρισμα της συμπεριφοράς. Ο δικός σας στόχος είναι να καταλάβετε ποια σημεία προτιμά η γάτα σας. Και να έχετε πάντα στο μυαλό σας αυτά τα προειδοποιητικά σημάδια που είπα πριν. Δηλαδή, αν πάτε ας πούμε να τη χαϊδέψετε στη βάση της ουράς, που υπάρχουν πάρα πολλές γάτες οι οποίες τρελαίνονται για αυτό το χάδι, και η γάτα αρχίζει να γυρνάει τα αυτιά προς τα πίσω ή αρχίζει η ουρά της να κουνιέται πάρα πολύ έντονα, τότε ίσως δεν της αρέσει εκεί το χάδι. Γενικά, αυτό που θέλω να κρατήσετε από αυτό το βίντεο είναι ότι δεν είναι απόρριψη. Δεν σημαίνει ότι η γάτα σας δεν σας αγαπάει ή δεν θέλει χάδια. Αντίθετα, νιώθει αρκετά οικία μαζί σας έτσι ώστε να σας δείξει τα όρια της. Και όπως έχω ξαναπεί παλαιότερα, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σεβόμαστε αυτά τα όρια. Πώς να το χειριστείτε σωστά τώρα?
Αν θέλετε να μειώσετε αυτή τη συμπεριφορά, φροντίστε να σταματήσετε το χάδι πριν φτάσει σε αυτό το όριο. Παρατηρήστε τα σημάδια, αφήστε τη γάτα να έρθει σε εσάς και φυσικά μην την πιέζετε για επαφή. Όσο περισσότερο τη διαβάζετε, τόσο καλύτερη θα γίνει η σχέση σας. Πείτε μου στα σχόλια αν έχετε ανάλογη εμπειρία με τη γατούλα σας. Αν θέλετε να καταλαβαίνετε τη γάτα σας ακόμα καλύτερα, έχω φτιάξει μια ολόκληρη σειρά για εσάς, μπορείτε να τη δείτε εδώ, όπου αναλύω πάρα πολλές συμπεριφορές και τον λόγο για τον οποίο τις κάνω. Μην ξεχάσετε όπως πάντα να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, φυσικά να εγγραφείτε στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Μείνετε συντονισμένοι για την επόμενη Κυριακή, έχουμε βίντεο από τη σειρά λάθη που κάνουμε με τις γάτες μας και μέχρι τότε πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!